χτυπώ. In Greek, Χτυπώ. can mean hit or knock. If we talk about a door, it means knock. Χτυπώ. Ends in, Ωμέγα. and it's stressed. This changes everything. Look at the ending. Χτυπώ. Listen and repeat. Εγώ χτυπώ την πόρτα. Χτυπάς. Εσύ χτυπάς την πόρτα. Χτυπά. Αυτός χτυπά την πόρτα. Αυτή χτυπά την πόρτα. Αυτό χτυπά την πόρτα. Χτυπάμε. Εμείς χτυπάμε την πόρτα. Χτυπάτε. Εσείς χτυπάτε την πόρτα. Χτυπούν. Αυτοί χτυπούν την πόρτα. Αυτές χτυπούν την πόρτα. Αυτά χτυπούν την πόρτα. Easy, right? Look at the ending. Listen and repeat. Χτυπώ. Χτυπάς. Χτυπά. Χτυπάμε. Χτυπάτε. Χτυπούν. Greek is easier than you think. Ready? Let's practice. Εγώ. Την πόρτα. Χτυπώ. Χτυπάς. Χτυπά. Εγώ χτυπώ την πόρτα. You're doing great. Αυτός. Την πόρτα. Χτυπώ. Χτυπά. Χτυπάτε. Αυτός χτυπά την πόρτα. Εμείς. Την πόρτα. Χτυπάτε. Χτυπάμε. Χτυπούν. Εμείς χτυπάμε την πόρτα. Μπράβο! Don't hit the door. Just knock. If this helps you, you can subscribe for more Greek lessons.